Γεια σας, είμαι ο Βαγγέλης ο Τσικρίκης και θα ήθελα να μιλήσουμε για κάτι που μας αφορά όλους, για τους λογαριασμούς ρεύματος, αερίου και νερού. Ποιο είναι το κοινό χαρακτηριστικό και των τριών αυτών λογαριασμών? Πρώτα απ' όλα, όσον αφορά σαν αγαθό, η ποιότητά του δεν αλλάζει. Δηλαδή, τι θέλω να πω με αυτό? Ότι είναι ένα αγαθό το οποίο μας αφορά όλους και η ποιότητά του είναι συγκεκριμένη. Θα δούμε γιατί πληρώνουμε παραπάνω χωρίς λόγο, πώς λειτουργεί το σύστημα στην Ελλάδα και τι μπορούμε να κάνουμε για να έχουμε κάποια ωφέλη και κάποια εξοικονόμηση χρημάτων σε ένα αγαθό που είναι ίδιο για όλους. Ας ξεκινήσουμε με το απλό. Το νερό είναι ένα κρατικό αγαθό. Όλοι πληρώνουμε στον ίδιο πάροχο ανάλογα με την περιοχή μας. Δεν υπάρχει επιλογή, δεν υπάρχουν διαφορετικά προγράμματα ή προσφορές. Άρα δεν έχουμε να κάνουμε κάτι. Γι' αυτό, πώς δουλεύει σήμερα το σύστημα για το ρεύμα και το αέριο? Εδώ είναι το ενδιαφέρον. Το ρεύμα και το αέριο που φτάνουν στο σπίτι μας είναι ακριβώς το ίδιο για όλους. Είτε το πληρώνετε σε ένα μεγάλο πάροχο είτε σε ένα μικρότερο. Η ποιότητα δεν αλλάζει, η μόνη διαφορά είναι η τιμή. Φανταστείτε ότι θέλετε να αγοράσετε βενζίνη, το καύσιμο είναι το ίδιο, αλλά σε διαφορετικά βενζινάδικα μπορείτε να βρείτε 5 με 10 λεπτά φθηνότερο. Έτσι ακριβώς λειτουργεί και με το ρεύμα και με το αέριο. Ο λίθαργος των καταναλωτών, εδώ είναι το πρόβλημα περίπου ότι το 75% των καταναλωτών μένει σε παλιά προγράμματα, πράσινα και κίτρινα ξεπερασμένα συμβόλαια που δεν είναι πλέον συμφέροντα. Είναι σαν να πηγαίνεις κάθε μέρα στο πιο ακριβό βενζινάδικο της πόλης, ενώ δίπλα σου υπάρχει άλλο με χαμηλότερη τιμή 20, 30 και 40% φθηνότερο. Το ξέρετε ποιο είναι το πιο συνηθισμένο επιχείρημα? Δεν αλλάζω γιατί βαριέμαι να μπλέξω, μου φαίνονται όλα ίδια, αλλά η αλήθεια είναι ότι η αλλαγή είναι πολύ πιο απλή από όσο νομίζουμε. Τι πρέπει να προσέχει ο καταναλωτής? Όταν συγκρίνουμε παρόχους δεν κοιτάμε μόνο την κιλοβατόρα ή αν έχουμε πολλές ή λίγες καταναλώσεις ή το κυβικό αέριο. Υπάρχουν τρία βασικά πράγματα που κάνουν τη διαφορά. Πρώτον είναι η χρέωση κατανάλωσης, πόσο πληρώνεις ανά μονάδα. Δεύτερον το πάγιο. Πολλές φορές το πάγιο μπορεί να τρώει ένα μέρος της οικονομίας. Και τρίτον η εγγύηση. Κάποιοι πάροχοι ζητούν μεγάλα ποσά που είναι σαν δέσμευση κεφαλαίου. Ένας καταναλωτής με μέση κατανάλωση ρεύματος μπορεί να πληρώνει παράδειγμα 120 ευρώ το μήνα. Με μια αλλαγή παρόχου μπορεί να πέσει στα 95 ευρώ. Σε ένα χρόνο αυτό είναι διαφορά σχεδόν 300 ευρώ. Τι μπορείτε να κάνετε σήμερα? Το πιο απλό βήμα είναι να στείλετε τον τελευταίο σας λογαριασμό σε κάποιον που ξέρει να τον διαβάσει. Από εκεί και πέρα γίνεται μια καθαρή λογιστική ανάλυση. Ποιο πρόγραμμα σας ταιριάζει περισσότερο με βάση την κατανάλωση, το πάγιο και την εγγύηση. Δεν χρειάζεται να μείνετε σε ένα συμβόλαιο που δεν σας συμφέρει μόνο και μόνο επειδή το έχετε χρόνια. Είναι οι καταναλωτές ένα λίθαργο. Πάνω από το 75% των τιμολογίων παραμένει σε παλιά προγράμματα και είναι ουσιαστικά με ένα καπέλο. Είναι πιο ακριβά από ό,τι θα μπορούσαν να διεκδικήσουν από κάποια καινούρια νέα προγράμματα. Άρα λοιπόν ένα αγαθό το οποίο είναι το ίδιο, δεν αλλάζει στην ποιότητά του, είτε είναι ρεύμα είτε είναι αέριο και η όλη διαφορά είναι απλά λογιστική και στα τρία αυτά χαρακτηριστικά, τιμή χρέωσης, πάγιο και εγγύηση. Ας πούμε για το τελευταίο ένα παράδειγμα. Υπάρχουν καταναλωτές που έχουν παρκάρει σε ένα παλιό πρόγραμμα 100 ευρώ, 80 ευρώ. Γιατί να τα έχουν αυτά τα λεφτά κρατημένα ενώ μπορούν να τα πάρουν πίσω? Ή, να μην πούμε για τους επαγγελματίες που μπορεί να είναι από 200 έως 500 έως 700 ευρώ. Αυτά ήθελα να πω. Να είστε όλοι καλά.